Σώπα! Μη μιλάς! Μη μιλάς! Σώπα! Επιτέλους! Είναι ντροπή να μιλάς! Μη μιλάς! Αν ο λόγος είναι άργυρος, η σιωπή είναι Χριστός. Τα πρώτα λόγια, οι πρώτες λέξεις που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου λέγαν «σώπα». Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια τη μισή και μου λέγαν «εσένα δεν σε νοιάζει ρε, τι σε νοιάζει, σώπα». Με φιλούσε το πρώτο κορίτσι που ερωτεύτηκα και μου λέγε «κοίτα μην πεις κουβέντα, σώπα». Και αυτό βάσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στα πεζοδρόμια. «Τι σε νοιάζει» μου λέγανε «σένα, σώπα». «Θα βρεις τον πελά σου». Αργότερα φώναζαν οι προϊστάμενοι. «Μη χώνεις τη μύτη σου παντού, κάνε πως δεν καταλαβαίνεις». Και σώπα, παντρεύτηκα και έκανα παιδιά γιατί άμαθα να σωπαίνουν. Η γυναίκα μου ήταν τίμια, εργατική και ήξερε να σωπαίνει. Στα χρόνια τα δύσυχτα, οι γείτονες με συμβούλευαν «μην ανακατεύεσαι, μην ανακατεύεσαι, πες πως δεν είδες τίποτα». Και σώπα, σώπα, μας ένωνε το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα απάνω, σώπα η κάτω, σώπα η πολυκατοικία, σώπα οι δρόμοι παράλληλοι. Κατάπια με τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του σώπα. Μαζευτήκαμε πολύ, μια πολιτεία ολόκληρη. Μια δύναμη μεγάλη, αλλά μουγκή. Πετύχαμε πολλά και φτάσαμε ψηλά. Μας δώσανε παράσημα κι όλα αυτά για το σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτή του σώπα. Μάθε στα παιδιά σου, στη γυναίκα σου, στην πεθαρά σου και αν νιώθεις την ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάντε να σωπάσει. Κόψ' την ΣΥΡΙΖΑ, πέταχτη στα σκυλιά. Το μόνο αχρηστό όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεσαι σωστά. Δεν έχεις έτσι εφιάλτης, δεν έχεις τύψεις και αμφιβολίες, δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά να μιλάς χωρίς να μιλάς. Να λες έχετε δίκιο, είμαι με εσάς. Πόσο θα ήθελα να μιλήσω, θα λες ο κερατάς και δεν θα μιλάς. Θα γίνεις φαφλατάς, θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου. Δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Όμως, στα σχέδια, στα όνειρά μου, ανάμεσα σε λυγμούς και παροξυσμούς κρατάω τη γλώσσα μου, γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω με ένα ψήθυρο με σε κάθε στιγμή το λαρύγγι μου θα γεμίζει με ένα φθόγκο, με ένα τραύλισμα, με μια κραυγή που θα μου λέει «μίλα, μίλα, μίλα».